Ποιος σου έχω πάει με κόντες, με διάνους, με σκύλο, ο Διάνος δεν σκάει με τον πηδάς. με αγελάδες, με γαδάρες. Περίμενε. Λέγε. Έχω πάει με κόντες, με διάνα, με κατσίγες, με σκύλο. Ο Διάνος δεν έσκασε. Ο Διάνος δεν έσκασε. Συνέχεια. Σου ψώπησε καμιά στα χέρια. Κότς μου έχουν ψωμίσει δώμα. Τις έχεις σκάσει δηλαδή, Για άλλο λέγε της αγελάδας τι. Τι είπα, κόντες, με διάνο, με σκύλο, με κατσίγες, με γαδάρες, με αγελάδες. Ο γάτης γδέρνει ρε. Ο γάτος έμπαινει μέσα. Το καλύτερο είπαμε είναι. Η αγελάδα χύνεις γρήγορα, έχει γλύκα, πολύ. Καμίδο μου νύντης, καμίνι. Σταματάει όμως. Δέσου μου μπρος πίσω ρε. Τα κέρατα δεν την βαστάς πάντως, δεν σκουδουλήσει. Δέσου μου μπρος πίσω, εγώ έχω κάνει με ζόρδα και σαν γυναίκα και στα όρτια. Με γυναίκα? Με γυναίκα στα όρτια δωμά. Την πέθανες? Πήγαινα κάπως στο τυγκάκι ρε, σε μπουτάνες. Στα παίρνα δηλαδή, Σου τα παίρνανε. Τζάμπα δουλέψουν και αυτές δεν δουλεύουν τζάμπα. Με όλα τα ζώα που χάρης και με όλα, γιατί δεν βάζεις προφυλακτικό. Χύνεις μέσα έξω. Μετά την αγελάδα είπαμε ποιος ζώος αρέσει. Όλα τα ζώα ωραία είναι. Κατσίκα είπες. Κατσίκα γιατί? Κενό όμως. Τόσο ωραία είναι τρίμπαντς, να τόση. Τόση δα. Όλα τα ζώα μου αρέσουν εμένα, με όλα το καλύτερο ποιο είναι, η γυναίκα ή η αγελάδα? Καλή είναι, αλλά έμπακα χωρίς προφυλακτικό. Ενώ η αγελάδα είναι καλύτερη. Η αγελάδα είναι καλύτερη, χύνεις πιο γρήγορα και έχει γλύκα πολύ. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Εδώ έχει πάει όλο μου το χέρι μέσα ρε. Στο μουνί της αγελάδας δεν πήρε χαμπάρι. Καλή χρονιά και καλά γαμίσια. Ρε καλά να είστε, ρε καλά να είστε. Άντε, γεια. Γεια σου, γεια σου.